Αν το μακιγιάζ σου καταλήγει κάπως έτσι, θα σου δείξω το 5λεπτο look που έκανα όταν ήμουν τελείως αρχάρια. Αλλά όλοι με ρωτούσαν, ποιος επαγγελματίας με έδαψε. Πάμε! Απλώνουμε το αγαπημένο μας bronzer μέσα στη κόχη για βάθος. Παίρνω μια μπε σκιά σε όλο το κινητό βλέφαρο. Με ένα καφέ μελωβάκι που έχω χρησιμοποιήσει για τα χείλη μου, περνάμε τις ρίζες των βλεφαριδών πάνω πολύ κοντά στις βλεφαρίδες, ανάμεσα στις κάτω βλεφαρίδες και το στρογγυλεύουμε στην εσωτερική γωνία. Για να ανασηκώσουμε το βλέμμα, απλά τραβάω τη γραμμή λίγο προς τα έξω. Το λιχάκι μου το σπρώχνω προς τα έξω, σαν να το ματζουρώνω, να είναι όσο πιο φυσικό γίνεται. Με μια πιο σκουρή σκιά, ακριβώς πάνω από το μολύβι, μπες μολυβάκι στην κάτω ευρύ γραμμή για να αναδείξει και να καθαρίσει το βλέμμα. Φθονή μάσκαρα και αν το έχετε, μισή βλεφαρίδα. Και αυτό είναι το αποτέλεσμα. Αποθηκευσέ το για την επόμενη σου έξοδο.